Πάμε σε ένα τελείως διαφορετικό θέμα, καθώς αύριο πραγματοποιείται με πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ μια ζωντανή διαδικτυακή εκδήλωση με θέμα «Χτίζουμε ένα μέλλον που θα μας χωρά όλες και όλους». Στο επίκεντρο θα βρεθεί η αναπηρική πολιτική του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης μεταξύ των συνομιλητών και η αναπληρώτρια τομεάρχης κοινωνικής αλληλεγγύης, η κυρία Θεανό Φωτίου και βουλευτής βέβαια Β' Αθήνας Νότιου Τομέα του ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε να συνδεθούμε με τη βοήθεια του Skype να συνομιλήσουμε με την κυρία Φωτίου. Κυρία Φωτίου, να σας ευχαριστήσω πολύ και να σας καλησπερίσω από Ηράκλειο, από Κρήτη. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα στην Κρήτη που με δένουν μεγάλη δεσμή αγάπης. Και βέβαια με το Ηράκλειο. Και καλησπέρα στο Ηράκλειο, σε όλες και όλους. Να είστε καλά, να ξεκινήσουμε λίγο και να εστιάσουμε στις παρεμβάσεις που βρίσκονται στο επίκεντρο της αναπηρικής πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ, που προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως. Ο ΣΥΡΙΖΑ με βάση όσα έχει κάνει μέχρι σήμερα, διότι οι παρεμβάσεις μας και οι προτάσεις μας δράζονται πάνω στα πεπραγμένα μας επί μία τετραετία. Και όπως ξέρετε, εμείς σήμερα προχωράμε έχοντας πια μια μεγάλη εμπειρία και μέσα στην πανδημία, όπου η κυβέρνηση δυστυχώς άφησε τα άτομα με αναπηρίες στο περιθώριο. Και παρόλο που και ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ έκανε συγκεκριμένες τροπολογίες ήδη το Δεκέμβριο για τα άτομα με αναπηρία, ζήτησε συγκεκριμένα να τους δοθεί το εισόδημα έκτακτης ανάγκης, γιατί είναι από τις ομάδες εκείνες οι οποίες πλήττονται ευθέως και πολύ βαριά από την πανδημία. Δεύτερον, ζητήσαμε να δοθεί ένα διπλό αναπηρικό επίδομα τα Χριστούγεννα. Και τρίτον, όλοι όσοι σήμερα κάνουν αίτηση για να πάρουν, να αξιολογηθούν από τα ΚΕΠΑ, για να πάρουν ένα προνοιακό επίδομα, και επειδή τα ΚΕΠΑ είναι κλειστά και συσσωρεύονται πάνω από 40.000 αιτήσεις, ζητήσαμε να τους δοθεί το επίδομα χωρίς αξιολόγηση αυτή τη στιγμή, αλλά εφόσον έχουν πλήρη ηλεκτρονικό φάκελο στον ΟΠΕΚΑ. Δυστυχώς, κύριε Παναγιωτόπουλε, κανένα από τα αιτήματά μας δεν έγινε δεκτό. Παράλληλα, δεν προτεραιοποίησε η κυβέρνηση μέχρι σήμερα ακόμη τους ανάπηρους στους εμβολιασμούς. Δεν προέβλεψε καθόλου κάποιο επίδομα, μια επιδότηση της μετακίνησής τους, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν θα μπορούσαν να μετακινούνται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, τα οποία στα μεγάλα κέντρα συνοστίζονται πάρα πολλοί άνθρωποι και είναι, επειδή είναι από τις ομάδες υψηλού κινδύνου όπως ξέρετε, βέβαια. Δεν θα μπορούσαν να πηγαίνουν εκεί. Δεν τους έδωσε τα εφόδια εκείνα που χρειάζονται για τηλεργασία, δηλαδή εξοπλισμό και δωρεάν ίντερνετ. Και εν πάση περιπτώσει, βρέθηκαν τα άτομα με αναπηρία εντελώς στο περιθώριο αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο, και εμείς αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο, εδραζόμενοι σε όσα κάναμε την τετραετία, ανοίγουμε ένα καινούριο κεφάλαιο για την αναπηρία με βάση αυτές τις εμπειρίες μας, με βάση τις δυνατότητες που ξέρουμε πια πως έχει το κράτος, να προχωρήσουμε μπροστά. Εκεί ήθελα να πάω, καθώς αναφερθήκατε αρχικά σε κάποιες παρεμβάσεις, και θέλω να σας ρωτήσω αν έπρεπε αυτές τις παρεμβάσεις να έχουν υιοθετηθεί εδώ και πολλά χρόνια και πριν από τη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Σίγουρα είναι μια πολιτική προς όφελος αυτών των ανθρώπων που σε πολλές περιπτώσεις, και φταίει και η πολιτεία σε αυτό, βρίσκονται στο περιθώριο. Κοιτάξτε, το θέμα της αναπηρίας είναι πολύπλοκο, είναι σύνθετο και δυστυχώς, ενώ χαρακτηρίζει μια κοινωνία, αν είναι δημοκρατική, εάν είναι πλουραλιστική ή αν είναι μια κοινωνία συμπερίληψης, ανάλογα με τις πολιτικές και με τη συμπεριφορά που έχει στα άτομα με αναπηρία, ή αν είναι κοινωνίες με διαχωριστικές γραμμές που εντείνουν τις ανισότητες. Ακριβώς για αυτούς τους λόγους πιστεύουμε ότι όλα αυτά τα χρόνια οι διάφορες κυβερνήσεις δεν έσκυψαν με προσοχή πάνω στα θέματα της αναπηρίας. Είναι γεγονός ότι χρειάζεται να αλλάξουμε όχι απλά πολιτικές σαν κυβερνήσεις,
αλλά να αλλάξουμε γενικώς και την αντίληψη που έχει η κοινωνία για τα άτομα με αναπηρία. Ακριβώς αυτό το ταμπού, το οποίο, αυτά τα ταμπού που έχουν υιοθετηθεί διαχρονικά στην κοινωνία και πρέπει σταδιακά με τη βοήθεια όλων μας να προσπεραθούν και να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Πολύ σωστά το λέτε. Εμείς πιστεύουμε ότι εκτός όλων των άλλων πρέπει να καταλάβουμε και το εξής, ότι οι ανάπηροι είναι, πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο στο σχεδιασμό των πολιτικών τους, γιατί αυτοί βιώνουν όλα αυτά τα προβλήματα και τις ανισοτιμίες και πρέπει εκείνοι να έχουν τον πρώτο λόγο. Γι' αυτό και εμείς αύριο σε αυτή τη διαδικτυακή εκδήλωση στην οποία παρεμβαίνει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο Αλέξης Τσίπρας, το ενδιαφέρον θα είναι ότι άτομα με αναπηρίες από όλη την Ελλάδα, από όλη την Ελλάδα και από την Κρήτη, που μετέχουν στο αναπηρικό κίνημα, που μετέχουν σε διάφορες οργανώσεις και σωματεία, θα μιλήσουν και θα πούν τα προβλήματά τους εκείνοι. Και από εκεί και ύστερα θα συνομιλήσουν με κάποια από τα άτομα της αναπηρικής πολιτικής, του τμήματος αναπηρικής πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ. Στην διαμόρφωση της ατζέντας της πολιτικής που προτείνεται, έχουν συμμετέχει και μέλη του αναπηρικού κινήματος? Κυρίως, για να μην σας πω μόνο, αποκλειστικά. Και αυτό είναι και μια πρώτη μεγάλη αύριο διαβούλευση. Και τι ζήτησαν, κυρία Φωτίου, να πάμε λίγο στο τι ζητούν αυτοί οι άνθρωποι? Βεβαίως. Κυρίως ζητούν αξιοπρεπή διαβίωση. Αξιοπρεπή και ανεξάρτητη διαβίωση. Διότι το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι πρέπει να εξασφαλιστούν οι ανάπηροι σε μια αυτόνομη, ανεξάρτητη, αξιοπρεπή διαβίωση. Τι σημαίνει αυτό πολύ απλά? Αυτό σημαίνει ότι όπως εμείς πιστεύουμε ότι δεν πρέπει να συνδέουμε τα επιδόματα της αναπηρίας με το δικαίωμα στην εργασία του αναπηρού, και γι' αυτό προβήκαμε σε τέτοια πράξη για τα άτομα με νοητική στέρηση και, και για τα άτομα με προβλήματα ψυχικής υγείας, με αποτέλεσμα να μην χάνουν τα επιδόματά τους όταν βρίσκουν εργασία. Αυτό εμείς είμαστε έτοιμοι σήμερα να το επεκτείνουμε και σε άλλες αναπηρίες, εάν και όταν κυβερνήσουμε ξανά. Επομένως, γιατί σε αντιπαράθεση με τη Νέα Δημοκρατία, η οποία θέλει να επιβάλλει ένα νέο τρόπο αξιολόγησης, αυτόν που αποτρέψαμε εμείς κατά τη διάρκεια των μνημονίων και τον οποίον μας ζήταγαν οι δανειστές επιμόνως, δηλαδή να αξιολογείται ο ανάπηρος ως προς την ικανότητά του προς εργασία, έτσι. Αυτό είναι ένα μέτρο που ζήταγαν για να κοπούν συντάξεις και επιδόματα. Αντισταθήκαμε και δεν πέρασε αυτό. Σήμερα αυτό είναι μέσα στο Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Αναπηρία που έφερε στη Βουλή η Νέα Δημοκρατία και στο σχέδιο Πισαρίδη. Μάλιστα. Γιατί ο Πισαρίδης πιστεύει ότι αυτό που είναι το πρόβλημα των αναπήρων είναι πώς θα εντάξουμε στη δουλειά τις άτομα με σοβαρές αναπηρίες. Σε μια χώρα με 17% αναπηρία, με 17% ανεργία, με 90% ανεργία των αναπήρων, καταλαβαίνετε πόσο καταστροφικό και τι θα σήμαινε αυτό για το χώρο της αναπηρίας. Μάλιστα. Έτσι, Ναι. Ολοκληρώστε, κυρία Φωτίου. Εμείς είμαστε στον αντίποδα αυτών των λογικών. Γιατί εμείς πιστεύουμε ότι το βασικό πρόβλημα είναι η άρση όλων εκείνων των θεσμοποιημένων αντιλήψεων και πρακτικών της κοινωνίας που μετατρέπουν τους ανθρώπους με βλάβη σε αναπήρους. Δηλαδή, άτομα με σωματικές, νοητικές, πνευματικές, ψυχοκοινωνικές ή αισθητηριακές βλάβες μετατρέπονται σε αναπήρους εξαιτίας συγκεκριμένων πολιτικών και κοινωνικών επιλογών. Η ίδια η κοινωνία τους κάνει με τις επιλογές της, είτε τις πολιτικές,
είτε τις κοινωνικές, τους κάνει ανάπηρους. Να πάμε λίγο σε κάποιες λεπτομέρειες αναφορικά με την αυριανή διαδικτυακή εκδήλωση. Κάποιος μπορεί να την παρακολουθήσει, να μας πείτε κάποιες λεπτομέρειες. Ναι, νομίζω ότι θα μεταδοθεί ζωντανά, γνωρίζω δηλαδή ότι θα μεταδοθεί ζωντανά στο site της εφημερίδας Η Αυγή και στο κόκκινο 105,5. Θα είναι διαδικτυακή εκδήλωση. Συντονιστής ο Νίκος Οξυδάκης, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, θα μετάσχουν πολλοί από εμάς, αλλά κυρίως σας είπα ότι είναι άτομα με αναπηρίες από όλη την Ελλάδα που δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ. Να το πούμε αυτό, που δεν είναι κομματικά μέλη. Μάλιστα. Και θα γίνει ταυτόχρονη απόδοση στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Νομίζω ότι είναι μια καινούρια, αν θέλετε, διαδικασία που εμείς εγγενιάζουμε, γιατί πιστεύουμε ακράδαντα ότι τα άτομα με αναπηρία πρέπει να σχεδιάζουν το μέλλον τους. Πιστεύουμε ακράδαντα στο σύνθημά τους «Τίποτα για μας χωρίς εμάς». Εμείς μεταξύ των άλλων είμαστε έτοιμοι σε μια νέα διακυβέρνηση και να δημιουργήσουμε μια πολύ ισχυρή διοικητική δομή μες στο κράτος, τύπου υφυπουργείου, για τους ανάπηρους, που θα μπορεί πλέον να συντονίζει όλα τα υπουργεία του κράτους πάνω σε θέματα αναπηρίας αποκλειστικά, γιατί θεωρούμε ότι είναι ένα μεγάλο θέμα η αναπηρία. Χρειάζονται πάρα πολλές πολιτικές. Κάναμε πολλά πράγματα κατά την τετραετία και θα υποθούν αύριο. Πάνω σε αυτή την εμπειρία εμείς προχωράμε σε πολλές ριζοσπαστικές λύσεις, όπως να σας πω τις δύο, αν θέλετε, από τώρα. Βέβαια, βέβαια. Τις πιο εμβληματικές προτάσεις μας. Η μία αφορά τον φροντιστή αναπήρου και σε 24-ωρη βάση, αν οι ανάγκες του το απαιτούν. Μάλιστα, και κοστολογημένο μέτρο από μας. Ξέρουμε πόσο θα στοιχήσει. Το δεύτερο είναι το πάσο του αναπήρου συνδεδεμένο με την ηλεκτρονική του, με το ηλεκτρονικό του βιογραφικό, αν θέλετε. Μάλιστα. Το οποίο θα του δίνει προσβασιμότητα παντού, σε υπηρεσίες, ψηφιακά, αλλά θα του δίνει και προσβασιμότητα στο περιβάλλον. Μάλιστα. Στη μετακίνηση κτλ. Και ένα τρίτο να σας πω, και ένα τρίτο ότι και εμείς κλείσουμε. Δεσμευόμαστε ότι μέσα σε 3 χρόνια, στα πρώτα 3 χρόνια, όλα τα δημόσια κτίρια θα είναι απολύτως προσβάσιμα για τους ανάπηρους. Όλα τα δημόσια κτίρια και συγχρόνως 20 γειτονιές σε αντίστοιχες πόλεις της Ελλάδος θα έχουν πιλωτικά προγράμματα για την προσβασιμότητα για όλους. Πιστεύουμε ότι μπορούμε να προχωρήσουμε σε πράξεις. Κυρία Φωτίου, να σας ευχαριστήσω πολύ για την αναλυτική παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα από Κρήτη.